Μαλάκα. Ωραία, πώς θες, πώς είναι γαμό τη μάνα. Εντάξει, Klein. Θα φύγει ο πνεύμονας τώρα. Γυμναστική. Τι είναι πρέπει, πάμε. Ναι, μην δίνει σημασία. Καλό παππούδινο. Δεν το αγγίζεις. Δεν το αγγίζεις. Πόδι. Βλέπουμε πρώτα το κάτω μέρος και μετά τα υπόλοιπα. Παμπανό. Βλέπετε τη φάτσα στο παραθύρο. Ναι. Λέγε τέτοια εσύ. Να την πάθουμε. Σταμάτα. Σταμάτα και δεν φύγει. Βλέπετε πώς θα πούμε τάση. Τι είναι αυτό, ρε? Πάμε, φύγε από εδώ όπως είσαι, μην το αγγίζεις καν. Γιατί? Μην το αγγίζεις καν, μην ξεκόλα τις μαλακίες σου τώρα. Τώρα, μιλώ σοβαρά. Μιλώ σοβαρά τώρα. Κάτσε, περίμενε, ρε. Περίμενε, μην φεύγεις. Άραξε. Δεν είναι κανένας εδώ πέρα. Μέχρι στιγμής. Ω, νυχτερίδες έχει. Μακριά τα μπαλκόνια, μην πλησιάζει τα μπαλκόνια καθόλου. Καθόλου όμως. Καπότε έφυγε. Πάμε, μάγκες. Όπως είμαστε. Εντάξει, ρε, έχουν ρεπό τα παιδιά σήμερα, δεν είναι εδώ. Τι. Εγώ πάω από τα σκαλοπάτια εδώ. Βλέπουμε τσακαλευτή. Βλέπουμε και πίσω μας, δεν ξέρεις ποτέ. Είναι και χοτέλ. Ναι. Ποιο την πέτρα? Σκεφτόμουν να το κλωτσίσω, η αλήθεια είναι. Ήταν συγκεκριμένα με σειρά. Πολύ γράμμιση να σου πει τώρα. Τι έπαθες, μαλάκα?